Yo, yo, hey. Ένα, λέει. Λέω να γράψω στο χαρτί μου να ξεσπάσω. Συνήθισα να είμαι ένα βήμα πριν τον άσο. Με φυγή ανάγκη να τζογάρω πάω πάσο. Με μπλόφα στο δεκάρι από πάνω θα περάσω. Άφησέ με να σου αποδείξω πως αντέχω. Το μέλλον μου γραμμένο επάνω σε αυτό το τέμπο. Ιδρωμένος από το άγχος πάνω κάτω τρέχω. Χωρίς να ξέρω τι συμβαίνει ούτε καν τι έχω. Μια πινελιά μονάχα έβαλα πάνω στο ραπ μου. Κι από τότε με ρωτάνε τι στο μπούτσο έκανες μαν μου. Κοιτάξα γύρω μου πουθενά η σκιά μου. Δεν έχω έχθρα μέσα μου κι όμως κάνεις κοντά μου. Θέλω να κάνω συμφωνία με τον εαυτό μου. Μα δεν μπορώ εφόσον πρόβλεψα το θάνατό μου. Τηλέφωνα χτυπάνε πουθενά το κινητό μου. Εξ αποστάσεως τους έχω όλους για το καλό μου. Η γυναίκα σου γουστάρει πολύ εύκολα το χρήμα. Γι' αυτό από εδώ και στο εξής εσύ είσαι το θύμα. Δεν μπορώ να στο κρύψω γι' αυτό θα στο λέω χύμα. Έχεις πεθάνει για αυτή και στη ζωή σου αφήσε στίγμα. Αφήσε ψυχολογικά πάνω στην πλάτη σου. Είναι καριόλα και χτύπησε μες στα λάθη σου. Πετώντας άσκοπα λόγια χάνεις το δίκιο σου. Και ύστερα σε χτυπάει κατευθείαν στον ύπνο σου. Είναι πράγματα που ίσως να φανούνε επικίνδυνα. Και άλλα που να είναι ελάχιστα πιο ακίνδυνα. Ο κίνδυνος σου κρύβει μέσα στο hip hop κίνημα. Τεινάζω στον αέρα με ρήμες όλο το σύστημα. Αν μπορείς και σου αρέσουνε μαλάκα όλα κράτατα. Σου ήρθε μεροκάματο να πας να πεις τα κάλατα. Γράμματα μου φαίνεται πως είσαι και για κλάματα. Πάρε τα μπαλάκια μου κι αρχίνα και γαργάλατα. Γράφουνε και ρήμες και δεν ξέρουν τι να πούνε. Απορούν να τους ακούνε, αυτό ψάχνουνε να βρούνε. Βγαίνουνε και έξω αντί να πάνε να κρυφτούνε. Σπάσανε τα νεύρα μου και με ταλαιπωρούνε. Δεν αρκούνε αφού εσείς το κάνετε για πλάκα. Σκάσε χάπα, τα λέω πάντα ντρίκια και στα ράτα μου. Την είδανε γαμιάδες πέφτουν κάτω με μια πάπα. Μαζί μου μην τα βάλεις, δεν σηκώνω καμιά πλάκα. Υπόγειο κάλεσμα το κρού και πάντα έχουμε το νούμερα ψου και με κίταρα. Σαν το καλό μανιτού. Φωνείς ρήμες και κουνά στα χέρια σαν λουλού. Μεγάλη πουτσα που θα φάτε έσκασε το κρού.